Είσαι τέλειος, bro. Αυτό το ωραίο. Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Dr. Sam και σήμερα βρίσκομαι στα κεντρικά της Umbrella Records μαζί με τον ένα και μοναδικό υποχθόνιο. Αγιώ. Πώς πας? Όλα καλά, όλα καλά. Χαίρομαι που σε ξαναβλέπω. Και εγώ χαίρομαι που σε ξαναβλέπω. Η αλήθεια είναι ότι έχει περάσει καιρός και από τότε σίγουρα υπάρχουν προβληματάκια με την υγεία μας. Και γι' αυτό είμαι εδώ σήμερα. Θα μπω κατευθείαν στο κομμάτι σώμα, παρόλο που έχουμε πάρα πολλά να συζητήσουμε, θα τα πούμε όλα μέσα στο βίντεο. Μετά από διάφορες καταστάσεις που θα βιώσεις. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχει προειδεαστεί πάρα πολύ ο Τάσος για το όλο theme σήμερα. Οπότε σιγά σιγά θα τα αποκαλύψουμε όλα στην πορεία. Λοιπόν, αρχικά θέλω να μου πεις, τι νιώθεις αυτό το διάστημα, πώς νιώθεις το σώμα στο τελευταίο χρονικό διάστημα? Βαρύ. Βαρύ? Ναι, βαρύς. Okay. Όχι όμως από υγεία πολύ καλά. Βαρύς κάπως. Γυμναστική? Ωραία, δεν προλαβαίνω. Δεν προλαβαίνω. Ό,τι κάνω εδώ πέρα στο στούντιο. Στο τραπέζι εκεί στη Ρωτώντα στο γραφείο. Αυτό το. Να πάω να κάτσω. Ωραία. Εντάξει. Τα πόδια μετράνε. Μετράνε. Λοιπόν, έχουμε ενοχλήσει αρχικά στη μέση, στον αυχένα, στην πλάτη γενικότερα. Στη μέση. Ναι. Και αυτό πόσο σε επηρεάζει την καθημερινότητά σου? Ναι, αρκετά θα έλεγα. Δεν είναι βασικό, αλλά διάμεσα στη μέρα το νιώθω κάποιες στιγμές. Στο περπάτημα το νιώθω. Στο περπάτημα τι νιώθεις, βαριά τη μέση, νιώθεις μούδιασμα στο πόδι? Ναι, τη μέση. Το μούδιασμα στο πόδι υπάρχει? Αυτό το βράδυ το παθαίνω. Μήπως πλακώνω το πόδι, ξέρω, κοιμάμαι από τη μία μεριά μόνο. Άρα σε ξυπνάει κατά τη διάρκεια του ύπνου? Όχι, δεν ξυπνάω από αυτό, όχι. Δεν είναι τόσο. Ωραία. Δεν πάει να με βγάλει τώρα. Δεν θα τον βγάλει με ρήπιο σήμερα, εντάξει. Λοιπόν, εγώ αυτό που ήθελα να σε ρωτήσω είναι το εξής. Αρχικά, βρισκόμαστε στη νέα σου δισκογραφική, στο νέο σου label, στο οποίο εντάξει είναι κάτι στο οποίο είσαι έμπειρος. Το έχεις ξανακάνει στο παρελθόν, έχεις ξαναδημιουργήσει κάτι. Ακριβώς, έχεις ξαναδημιουργήσει πράγματα από το μηδέν. Οπότε, πώς είναι όλο αυτό το νέο ξεκίνημα για σένα, εφόσον έχεις ήδη την εμπειρία και τι θα προσπαθήσεις να εφαρμόσεις που δεν έκανες παλιότερα? Δεν είναι αυτό να εφαρμόσω. Το ίδια τακτική, ίδια στρατηγική είναι. Απλά τώρα θα έκανα και πιο νωρίς κάτι ή πιο αργά κάτι. Μ' αρέσει κάθε φορά που αλλάζει ο ήχος. Τώρα είναι το super trap. Δηλαδή, αν δεν το φέρω εγώ, δεν γίνεται να έρθει πάλι. Δηλαδή, όπως είχα φέρει το trap. Το trap το φέραμε πολλά παιδιά, όπως ο Σίος, Νίκο, όλα αυτά. Αλλά ποιος το έκανε, κατάλαβες τι εννοώ. Ποιος το καθιέρωσε? Μέσα σε κλαμπ ήταν το πρώτο κομμάτι του Κολομπιάνο, ξέρω εγώ. Κατάλαβες τώρα, ποιος το καθιέρωσε. Άλλες εποχές τότε. Άλλο αυτό, εντάξει, ότι. Οι σημερινές εποχές ήταν κενές. Τώρα αυτή η σημερινή εποχή, αυτό θα σου πω. Τώρα η σημερινή εποχή αυτή είναι ακριβώς αυτό το super trap. Θα πάρει λίγο καιρό, αλλά θα καταλάβουν. Πράγμα που δεν το κάνουν οι άλλοι rappers, οι γνωστοί rappers αυτό το πράγμα. Ακολουθούν την περπατημένη λόγω χρημάτων λογικά. Οπότε δεν σε ενδιαφέρει το κομμάτι το να βγάλεις κάτι το οποίο είναι επιτυχία. Σε ενδιαφέρει καθαρά. Ναι, να χτίσω κάτι καινούργιο. Να χτίσεις κάτι καινούργιο. Και αυτό να γίνει επιτυχία. Μα το έχω κάνει επανειλημμένα και γι' αυτό ζω, μάλλον. Μάλλον, δεν ξέρω. Πολύ σημαντικό αυτό που λέει ο Υπο, γιατί όλοι πρέπει να ξεκινάμε σίγουρα από κάπου και όλοι πρέπει να καταλήγουμε κάπου. Οι νέες ιδέες είναι αυτές όμως που μένουν σε κάποιον. Σιγά σιγά λέω να ξεκινήσουμε με τα τεστάκια μας, να δούμε τι γίνεται στο σώμα σου και οι επόμενες ερωτήσεις κατά τη διάρκεια. Πάμε. Λοιπόν, αρχικά Υπο, θέλω να μου κάνεις δεξιά, να κοιτάξεις όσο περισσότερο δεξιά μπορείς. Νιώθεις κάποια ενόχληση εδώ, περιορισμό? Όχι. Όχι. Ναι, βλέπεις και πίσω ότι έχει μια χαρά. Πάμε και αριστερά. Εδώ. Είναι πιο δύσκολο εδώ. Δυσκολεύει. Από τη δεξιά πλευρά ή από την αριστερή? Από εδώ. Από εδώ, Για κοιτά μου λίγο ευθεία. Όχι, μαλάκα. Όχι πάλι αυτό. Λοιπόν, αρχικά βλέπω μια διαφορά στον αυχένα σου. Έχει μια τέτοια κλίση. Το έχεις παρατηρήσει στον καθρέφτη? Ναι. Αυτό οφείλεται και από την καθιστική εργασία και λόγω έλλειψης γυμναστικής. Πολλές φορές οφείλεται και με ατυχήματα, μπορεί να έχουμε μηχανές κτλ. Στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν οφείλεται από κάτι τέτοιο. Το αναιρούμε. Εδώ πέρα σε ενοχλεί κάτι? Έκανε ένα κραγμό. Σε ενοχλεί εδώ πέρα κάτι, σε πονάει? Ναι. Εδώ πονάει. Κλείνει σιγά σιγά το σπονδύλιο τρίμα και μας βγάζει αυτή την ενόχληση. Εδώ. Το ίδιο. Το ίδιο. Αριστερά όμως. Αριστερά τώρα, αριστερά λόγω της διάτασης. Και δεξιά ήταν λόγω διάτασης. Ναι. Οπότε σιγά σιγά πρέπει να αρχίσουμε να βοηθάμε λίγο την αυχένα. Παρ' όλα αυτά. Πάμε λίγο αυχένα! Πάμε λίγο ταβάνι. Πόνος εδώ. Πιάσαμε ταβάνι, όχι τίποτα. Όχι. Πάμε να κοιτάξουμε λίγο προς τα κάτω. Εδώ πόνος. Εδώ το νιώθω, ξέρεις. Αντανάκλαση, λόγω της διάτασης. Μάλλον, ναι, διάταση. Σαν ένα κορδόνι, να κατεβαίνει μέχρι εδώ. Ναι. Κοιτάς ευθεία. Και πάμε να σηκωθούμε λίγο όρθιοι να δούμε τη μέση.
Όχι, όχι, όχι. Τραβάς. Φτάνει. Δεν έχουμε καμπάει, bro, ή τέτοιο. Όπως είσαι, κάνεις λίγο πίσω. Έχουμε πόνο εδώ. Όχι. Οκ. Πάμε λίγο πίσω δεξιά. Εδώ. Ναι. Σου βγάζετε ένα κλαστό πόδι, Ναι. έτσι όπως ήρθαμε. Και περιορίζεται στο γλουτό ή στο πλάι. Ο γλουτός είναι ο κόλλος. Ναι. Αυτό. Στο κολομάγουλο. Ωραία. Πάμε και αριστερά. Έχει γλουτούς, μωρό. Αου! Εδώ. Με τραβάς, με. Αριστερά ή δεξιά. Πάμε πλάγια μόνο. Εδώ. Πόνος. Εδώ. Δεξιά από τη διάταση, Εδώ. Τίποτα. Τίποτα. Ωραία. Μένεις όπως είσαι όρθιος. Και χαλαρώνεις. Θα γίνει μαλακία τώρα. Στηρίζεσαι στο αριστερό σου πόδι όταν μιλάς σε κόσμο, Ναι. Φαίνεται από το ύψος Τον καφέ στα μας. γόνατα. Λοιπόν, πίνεις φρέντο εσπρέσο, ξέρω. Σκέτο. Ναι, φαίνεται και από τις λεκάνες έχουν επηρεαστεί λιγάκι και τα λαγόνια. Μετά από τόσα χρόνια. Σκύψε να πιάσεις τις μύτες των ποδιών σου. Τι λες, ρε Ναι, παιδί. ρε, μπορείς ρε. Νάτος, μια χαρά μπορείς, τι λες τώρα. Να Οκ. κάτσω. Ναι, μείνε λίγο. Ωραίος. Δεν μπορεί να κάτσει μέση. Όχι, Όχι. Όλα καλά, σηκώνεσαι προς τα πάνω. Δεν ενόχλησε κάτι στο κάτω. Όχι. Τέλεια. Πάμε να ξαπλώσουμε λίγο μπρούμητα στο κρεβάτι. Εδώ. Ναι. Αλλά είναι επικίνδυνος αυτός. Και Μην θα γίνω και μαλάκα. ακόμα δεν έχουμε ξεκινήσει. Ωραίος, χαλαρός. Νομίζω το συγκεκριμένο σημείο βασικά στην ψηλάφιση μου έβγαζε κάποια διαφορά Έχω σχέση με τα θέμα. υπόλοιπα. Για πες. Σχολείωση. Αυτό με κουράζει όμως, ξέρεις. Πολλές φορές τι παρατηρείς, ότι η μία πλευρά σου είναι πιο επιβαρημένη από την άλλη. Ναι, και ότι αν κάτσω πολλές ώρες σε ένα meeting, αρχίζει και ρε παιδί μου δεξιά Ναι. μεριά. Κατάλαβες τι λέω. Ναι. Από τι ηλικία διαπίστωσες ότι έχεις τη σχολή? Από τρίτη δημοτικού τώρα, ρε. Ναι. Και τι Φαντάζομαι. έκανες κάτι γι' αυτό, έκανες κάποιες εξετάσεις, είχες κάποια αντιμετώπιση με να'ρθηκες κτλ. Ναι, είχα κάνει μια θεραπεία. Υποτίθεται θα γινόμουν καλά, αλλά, Ναι. αλλά με ενοχλεί καμιά Το φορά. θέμα αυτό είναι το πώς επηρεάζει την καθημερινότητα. Γιατί το να ζεις μια ζωή με πόνο ουσιαστικά λόγω μιας παθολογίας είναι και το πιο επιβαρυντικό. Είναι. Οπότε πρέπει όλα αυτά να τα λαμβάνουμε υπόψη από νωρίς και σίγουρα μια σχολείωση μπορεί να αντιμετωπιστεί ανά τα χρόνια με καλή γυμναστική και ενδυνάμωση. Σήκωσέ μου το αριστερό σου πόδι τεντωμένο όσο πιο ψηλά μπορείς. Πονάει εδώ κάτι στη μέση? Όχι. Όχι. Πάμε, κατέβασε και το δεξί. Εδώ. Καν. Κάτι γίνεται. Το κράκ τα άκουσα. Κι εγώ. Λοιπόν, πάμε λίγο το πόδι σου προς τα έξω. Πονάει εδώ κάτι. Όχι κάτι σπουδαίο, βέβαια, αλλά έχει λίγο ενόχληση σε αυτό το σημείο. Πώς ακουμπάω. Όχι, δεν είχα. Εδώ. Ούτε. Ούτε ενόχληση. Ωραία. Πάμε και το άλλο. Να από εδώ. Κάτσε μην κάνει λίγο. Εδώ. Εδώ έχω ενόχληση. Κεντρικά. Ναι, και εδώ. Σου βγάζει πόνο κάτω. Πάνω, όχι, κάτω όχι. Εδώ. Όχι. Τίποτα, Τίποτα. Ωραία. Τέλειος. Λοιπόν, σιγά σιγά ξεκινάμε να κάνουμε την προετοιμασία μας ώστε να μπούμε και στο ρεζουμέ. Σου έχουν ξανακάνει μασάζ, σου έχουν ξανακάνει κάτι παρόμοιο? Auto tune, bro. Φύζει καλό το χέρι. Λοιπόν, ήρθε και η ώρα της πρώτης ερώτησης για σήμερα. Αν δεν ήσουν ο Ίππο, τι θα ήσουν στη ζωή σου, πιστεύεις? Ποδοσφαιριστής. Ποδοσφαιριστής. Μεγάλος. Όχι από αυτούς που λένε Όχι. με φάγανε οι Ναι, γυναίκες, εγώ δεν αυτός και μιλάω. τέτοια. Δεν μιλάω εγώ. Μεγάλος ποδοσφαιριστής. Respectful. Γιατί κάποιος για να το κάνει αυτό πρέπει να είναι πολύ focus. Με ό,τι ασχοληθώ, γίνομαι νούμερο 1. Ωραίο το και αυτό πάντως. Για δώσε. Yeah. Οκ. Κόμμα λίγο ρε μαλάκα. Τώρα ναι, είμαστε έτοιμοι για επέμβαση. Όπα, Εδώ σε ενοχλεί κάτι? Όχι. Ανακουφίζει μέση? Ναι. Αυτό είναι το ευχάριστο κομμάτι της θεραπείας, μετά τα δύσκολα. Έλα ρε. Εδώ πονάει κάτι? Όχι. Για πάμε και ψηλά. Εδώ πώς είμαστε? Δεν έχω θέμα. Κάνουμε και λίγο προετοιμασία στη μέση, με μερικά σκασίματα. Όταν λέω σκασίματα, τι εννοώ? Αυτό, εντάξει. Ναι. Δεν πονάει κάτι, δεν βγάζει κάποιο σύντομα. Όχι. Οκ. Σήκωσέ μου πάλι το δεξί πόδι όσο πιο ψηλά μπορείς εντωμένο.
Πάει λίγο πιο άνετα. Ναι. Οκ, πάμε και το αριστερό. Και αυτό λίγο πιο άνετα. Ναι. Οκ, κάτι κάναμε. Λοιπόν, όπως είσαι, έρχεσαι καθιστό στο κρεβάτι και κοιτάς ευθεία. Λοιπόν, αρχικά αφήνεις ελεύθερο τον αυχένο σου να δω τι γίνεται εδώ με κίνηση. Κρακ κάνει. Κρακακρούκα, Και γι' αυτό πρέπει να πάμε ψηλά ώστε να αποφορτήσουμε από την άνω αυχενική. Ωραία. Πέφτεις πάνω μου, πίσω πάνω μου. Ωραία. Και αφήνεις ελεύθερο τον αυχένα να σε φέρω λίγο στο πλάι εγώ. Ωραία. Αφήνεις ελεύθερα τα χέρια σου. Παίρνεις καλή εισπνοή από τη μύτη. Εκπνοή από το στόμα. Μπράβο. Καλή εισπνοή από τη μύτη. Εκπνοή. Ουι. Δυνατό, Το περίμενες. Εντάξει. Καλό. Πάμε να κάνουμε και την άλλη. Εδώ. Ελεύθερος. Μπράβο. Να σε ρίξω εγώ στο πλάι. Άψογος. Εδώ. Να μου βγάζει και λίγο ενοχλησούλη. Αυτό. Λίγο πιο ήπιο από εδώ. Καλύτερο, ναι. Καλύτερο μας ήταν αυτό. Εδώ ήταν. Ήταν 38. Για πάμε να κοιτάξουμε λίγο σιγά σιγά δεξιά πάλι. Πώς νιώθεις? Καλύτερα. Για πάμε και αριστερά. Τέλεια. Τέλεια. Ναι, Πριν υπήρχε περιορισμός. δεν κοιτούσα από εδώ. Καλά. Αλήθεια. Τώρα βλέπουμε για πίσω. Για πάμε και τα βάνη. Εδώ. Όχι. Θες ό,τι θες. Καλά, εδώ πέρα είναι πολύ πιάνετο. Για πάμε λίγο πλάγια που μας έβγαζε τον περιορισμό. Εδώ. Τέλεια. Και εδώ. Κανονικά. Άψογος. Όντως. Δυνατό, Για φέρεις experience τουλάχιστον είναι καλό. Λοιπόν, από σένα θέλω δόντια ενωμένα μεταξύ τους, εισπνοές και εκπνοές μόνο από τη μύτη. Μπράβο, και αφήνεις το σώμα σου ελεύθερο. Οκ, και αφήνεις το σώμα σου ελεύθερο, μπράβο. Εισπνοές, εκπνοές από τη μύτη, βαθιά εισπνοή. Εκπνοή από τη μύτη, μπράβο, χαλαρώνεις. Καλή εισπνοή από τη μύτη. Εκπνοή και χαλαρώνεις. Μπράβο. Μαλάκα. Έπρεπε, δεν Έπρεπε τόσα χρόνια. Είχε κάτσει όλο αυτό ο ένας πόνδυλος πάνω στον άλλον χρόνια. Προτού σηκωθείς, θα μου απαντήσεις την ερώτηση. Ναι. Έχεις κάνει τόσα πράγματα στη ζωή σου. Αυτό δεν το έκανα. Και αυτό δεν το έχεις κάνει. Τι όνειρο μπορεί να έχει ένας άνθρωπος σαν εσένα για το μέλλον του? Το μέλλον. Τι είναι κάτι το οποίο θεωρείς ότι θα μπορούσες να πετύχεις ακόμα και το ονειρεύεσαι? Εντάξει, τώρα να σου πω κάτι. Τα έχω κάνει όλα. Μια οικογένεια το θέμα τώρα. Καταλαβες. Θα πεις τώρα. Είναι κάτι απλό σε κάποιον το οποίο τα ακούει. Ναι. Όχι. Αν τα κάνεις όλα, μετά αυτό λείπει. Τώρα όλα. Σε ακραία μορφή κιόλας που λέμε. Συναισθηματικός λοιπόν. Όχι μόνο. Νιώθω άλλος άνθρωπος. Με βλέπετε. Anyway. Μέση μόνο. Πάτρον άλλο. Ναι, να πάμε να δούμε πλευρά. Το πλευρά, bro! Αγκαλιά στα χέρια. Του ταχαμόν λέγεται αυτή. Αυτό η λαβή του ταχαμόν. Και σε φέρνω λίγο εδώ στο πλάι. Πρόσεχε με. Μένεις ελεύθερος, εννοείται. Πάντα με αγάπη και ευλάβεια. Παίρνεις μια καλή εισπνοή. Εκπνοή και χαλαρώνεις. Μπράβο. Γάμισε. Έχει κι άλλα, bro. Αυτό έβγαλε πολύ λίγο. Μαλάκα. Είσαι τέλειος, bro. Μαλάκα. Να σου πω, μη είχες ανάγκη και εσύ είχα ανάγκη. Εκεί, κλείνει Πες η μου τι συζήτηση. θες, τι άλλο. Και από εδώ μεριά δεν κάναμε. Μετά θα γράψουμε και κομμάτι. Όχι. Λοιπόν, αγκαλιάζεις χέρια, μπράβο. Ωραίος. Και πάμε την άλλη πλευρά. Ελεύθερος. Καλή εισπνοή. Εκπνοή, χαλαρώνεις. Μπράβο. Άστος. Οκ. Χαλαρώνεις. Όλα εντάξει. Top. Πάμε να γυρίσουμε λίγο μπρούμητα. Όντως, ρε, πώς γύρισα έτσι. Δεν γυρνούσα έτσι παλιά. Άνετος. Ναι. Τι διαφορά είδες δηλαδή? Στη μέση. Ναι, προχτές με την άλλη δεν βγήκε. Λοιπόν, αφήνεις σώμα ελεύθερο. Μπράβο. Παίρνεις μια καλή εισπνοή. Εκπνοή, βγάλα αέρα. Να το. Καλό. Για πάμε να δούμε και εδώ. Παίρνεις μια καλή εισπνοή. Εκπνοή, χαλαρώνεις το σώμα σου. Αυτό το ωραίο. Νομίζω είσαι αρκετά επιβλητικός, ρε παιδί μου, συγκεκριμένο. Δηλαδή, έχεις πολύ ήχο να δώσεις. Εκτός από fresh ήχο, δηλαδή, στο μικρόφωνο, έχεις και εδώ. Ναι. Το έχεις καταλάβει, Γι' αυτό σου λέω. Παίρνεις μια καλή εισπνοή. Εκπνοή και χαλαρώνεις. Μπράβο, αυτό είναι. Αυτό είναι το καλύτερο, bro. Αυτό ήταν πολύ δυνατό.
Είσαι έτοιμος λοιπόν να πάμε να δούμε και τη μέση? Γυρίζεις το πλάι προς τα μένα. Λοιπόν, μείνεις χαλαράς και κρατάς τα χέρια σου εδώ. Ωραίος. Και πάμε να γυρίσουμε λίγο εδώ στο πλάι. Μπράβο. Να δούμε τι κίνηση έχεις εδώ. Χαμηλότερο σπονδύλο στις οσφυϊκές μοίρας. Δεν υπάρχει. Κάτι γίνεται από κίνηση. Στην ιερολαγόνια. Εδώ υστερούμε. Υστερούμε αρκετά. Πάρουμε μια καλή εισπνοή. Εκπνοή χαλάρωσε. Οκ. Πάρε μια καλή εισπνοή. Αφήνεις ελεύθερα τα πόδια. Μπράβο. Αυτό. Πώς νιώθεις? Πάμε να δούμε λίγο τα ισχύα μας. Εδώ είναι και λιγάκι το μούδιασμα που μας περιέγραψες προηγουμένως. Ναι, ναι. Οκ. Το νιώθεις το ισχύο? Ναι, πάμε. Σαν να ξεμπλόκαρε λίγο. Όντως. Και Και αυτό. Και βγάζουν φωνάζουν ανακούφιση δηλαδή. Εντάξει. Οκ. Χαλαρώνεις. Να το. Τελειώνουμε σιγά σιγά, φτάνουμε προς το τέλος. Σε βλέπω έχεις υδρώσει. Φρέσ. Τα Φρέσιλα. φώτα είναι. Μεγάλη παραγωγή, παιδιά, εδώ πέρα το παιδί. Και πού είσαι ακόμα? Είμαστε στις Στουδιακά αρχές. φώτα. Να τον ακούτε σε ό,τι λέει, γιατί είμαστε ακόμα στην αρχή και ζητάμε τη βοήθειά σας. Οπότε δεν είναι μεγάλος κόπος για εσάς, είναι μεγάλη υποστήριξη για εμάς. Κάντε ένα subscribe κάτω από το βίντεο, αφήνετε ένα comment, κάνετε ένα like και η συνέχεια θα έρθει στις οθόνες σας. Λοιπόν, πάμε να δούμε και λίγο τον ώμο. Τελείωσε. Βάζεις χέρια στη μέση όπως πριν. Ωραία. Και με τον δεξί σου αγκώνα σπρώχνεις πίσω το χέρι μου. Σπρώξε. Να το. Τα άκουσες στο μικρό? Τα άκουσα. Για πάμε. Σπρώξε. Χαλαρώνεις. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο πίσω. Ωραίος, πέφτεις πίσω. Να αφήνεις ελεύθερα το χέρι σε μένα. Τέλειος. Χαλαρώνεις το χέρι. Κατευθείαν. Smooth ήταν αυτό. Πέφτεις πάνω μου. Ωραία. Πάμε να δούμε και τον άλλον. Κρέμα, μπράβο. Χαλαρώνεις. Μια αληφή θέλει και είναι εντάξει. Να το. Λοιπόν, Τάσο, θέλω να μου πεις πώς ήταν η εμπειρία σου. Πώς σου φάνηκε η συνεδρία μας? Ήταν πάρα πολύ δραματική εμπειρία. Όχι, όχι. Ευχαριστώ. Όντως, όχι, να πω ότι ήταν. Τι νιώθω τώρα είναι το θέμα. Ναι, ακριβώς. Εγώ θέλω να μου πεις βασικά μες στο σώμα σου τι διαφορές νιώθεις. Νιώθω πιο ευέλικτος, αυτό εννοώ. Πιο breakdancer από rapper. Αυτό. Τι άλλο, το καλύτερο σου είπα. Μια χαρούλα. Είμαι έτοιμος, bro. Πού είσαι, μπρο? Δεν θα πεθάνω. Δεν θα πεθάνεις. Κάθεσαι δίπλα. Δεν πάμε λίγο. Κάθεσαι δίπλα να νιώσεις εμπειρία. Βγάζουμε κουκούλα. Θα μου κοβεί το κεφάλι. You ready? Ready. Θα το ζήσω. Λοιπόν, χαλαρώνεις όπως είσαι. Χαλάρωσε. Ωραίος. Σε φέρνω λίγο εδώ στο πλάι. Γενικότερα να ξέρεις η εμπειρία αυτή είναι ό,τι καλύτερο, δεν πονάει. Να το νιώσες. Και ακούσεις. Ξύπνησες, bro. Καλημέρα. Και σαγόνι έκανε. Έκανε σαγόνι μαζί με τον Αφιένα. Πώς το έκανε? Του πέσε σαγόνι. Πώς νιώθεις, μπρο? Υπέροχα, μπρο. Άλλος άνθρωπος. Πες μόνο. Για πάμε. Κάτι άλλο. Πάρε το κάτω. Για πάμε λίγο. Θα κάνω το φαραώ. Πάρε μια καλή ανάσα, αφήνεις τα χέρια σου ελεύθερα κάτω. Έκπνοη. Χαλαρώνεις. Άμαν. Μπρο, αναστήθηκα. Μαλάκα. Μαλάκα, είσαι μάστορας. Οκ. Όπα, το Να θέλω. πάρετε, μπρο. Μας έχουν, Γιατί, μπρο. Ξέρεις τώρα. μας έχουν υποδεχτεί άψογα. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω για τη φιλοξενία το Umbrella Records, Να είστε τον καλά. Νίκο, Και τον εμείς Πανό ευχαριστούμε πάρα πολύ. και τα παιδιά, τους νέους Να είστε καλλιτέχνες. καλά. Θες να ανακοινώσουμε ονόματα? Μπρο, μυστικό. Στο επόμενο επεισόδιο. Ωραίος. Αφήνουμε ένα μικρό κενό για όλους εσάς που ενδιαφέρεστε να μάθετε για το μέλλον της δισκογραφικής. Εδώ είμαστε. Και από εμάς, καλή συνέχεια.